Ωραία. Νομίζω ότι ακούστηκαν πολύ συμπληρωματικές σκέψεις, οι οποίες διεύρυναν ακόμα περισσότερο το αντικείμενο της συζήτησής μας. Εγώ θέλω να απευθύνω ένα ερώτημα στον συγγραφέα, τον κύριο Οικονόμου, τον φίλο μου τον Γιώργο. Αναφέρεσαι στην διοικητική μηχανική της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όχι στη διοικητική μηχανή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα, προφανώς αναγνωρίζεις κάποια θεσμική διάσταση σε όλο αυτό το πράγμα και δεν εστιάζεις στα πρόσωπα, αλλά στην αρχιτεκτονική, αν μπορούσαμε να πούμε. Θα μας πεις λίγο δύο πράγματα περισσότερα για τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που έχει αυτή η διοικητική μηχανική. Ας πούμε ότι εγώ είμαι ένας πρωτοετής φοιτητής, είναι το πρώτο μάθημα διοικητικής επιστήμης που κάνω, σε παρακολουθώ, εκπληκτικό μάθημα κάνεις, θέλω να μου πεις τι θα κρατήσω από το μάθημά σου. Είναι η πρώτη μου επαφή με την Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση, δεν ξέρω τίποτα. Τι πρέπει να κρατήσω? Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς και τους ομιλητές και την κυρία Λαδί τη Στέλλα και τον κύριο Παπαλιούτα το Λάμπρο. Σπύρο, έτσι πολύ ωραία και εύστοχη ερώτηση. Καταρχάς, πρόκειται για μια υβριδική διοίκηση. Υβριδική με την έννοια ότι δεν συναντάται πουθενά αλλού. Δεν θα πρέπει να κάνουμε το λάθος ή πολλές φορές, για παράδειγμα, απασχολούσα συναδέλφους που ήθελα να φέρω λιγάκι, που είχα έτσι, βλέπανε τη ζώσα πραγματικότητα της ελληνικής δημόσιας διοίκησης, οπότε είχαν οι καλύτερες παραστάσεις από μένα σε διάφορους θεσμούς και έτσι, ιδρύματα, που εκεί στη συζήτηση, η κυρία Αρχιμανδρίδη, για παράδειγμα, αρκετά την είχα ζαλίσει ως προς το πώς λειτουργεί κατά αντιστοιχεία παράλληλα η ελληνική διοίκηση, όχι ως προς το να βρω σημεία ομοιότητας, αλλά να εντοπίσω διαφορές. Ξεκινάω λοιπόν και λέω ευθέως, Σπύρο, κύριε Βελβούκο, ότι πρόκειται για μια υβριδική διοίκηση, που σημαίνει πρακτικά ότι για να πάει κάποιος εκεί, στη διοικητική συνιστόσα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει καταρχάς να έχει υπόψη του ότι χρειαζόμαστε το στοιχείο της πολυγλωσσίας. Το στοιχείο της πολυγλωσσίας πρακτικά σημαίνει δύο γλώσσες, η μητρική και άλλη μία. Να μην μείνω τόσο πολύ στο τεχνικό, ένα είναι αυτό για παράδειγμα. Το άλλο είναι ότι θα συναντήσει ένα περιβάλλον απολύτως διεθνές, που σημαίνει πρακτικά ότι θα βρει συναδέλφους οι οποίοι προέρχονται από διαφορετικά διοικητικά υπόβαθρα, διαφορετικές διοικητικές παραδόσεις. Θα βρει συναδέλφους, για παράδειγμα, είτε στις Βρυξέλλες, είτε στη Φραγκφούρτη, είτε ακόμη και στην Ελλάδα, στην Αθήνα, Θεσσαλονίκη, όπου υπάρχουν αυτό που ανέφερε πριν η Στέλλα, η κυρία Λαδί, EU agencies, ευρωπαϊκοί ενωσιακοί οργανισμοί με έδρα κράτη-μέλη. Αλλά και εκεί θα δει ότι δεν θα έχει να συνομιλήσει με έναν συνάδελφο ο οποίος θα δει την οπτική του κράτους στο οποίο βρίσκεται η έδρα, αλλά την οπτική ενός υπερεθνικού θεσμού που ενδιαφέρεται να δώσει όθηση με κάποιον τρόπο, λιγότερο ή περισσότερο, σε αυτό που λέμε διαδικασία ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Και ο Λάμπρος το ανέφερε πολύ καλά, πολύ ωραία. Χωρίς την διοικητική συνιστόσα, οι πολιτικοί θεσμοί μπορούν να έχουν τις ιδέες, αλλά χρειαζόμαστε και την υλοποίηση. Και εκεί μπαίνει μπροστά η διοικητική μηχανή. Μπαίνει ο συνάδελφος που θα ενδιαφέρεται να πάει να απασχοληθεί σε μια ευρυδική διοίκηση πολύγλωση, η οποία μπορεί να έχει έδρα σε διάφορα μέρη της Ευρώπης, που θα πρέπει να δει λιγάκι το ζήτημα επίσης ενδεχομένως το κόστος ζωής να είναι και αυτό ένα σχήμα, αλλά σας διαβεβαιώνω οι αμοιβές είναι πάρα πολύ καλές και ανταγωνιστικές και θελκτικές για όποια ενδιαφέρεται να πάει εκεί. Μπορεί να δει επίσης το ζήτημα της συνεργασίας με τις εθνικές αρχές, με τις εθνικές, τοπικές, περιφερειακές αρχές. Αν υπάρχει, προφανώς με τις εθνικές υπάρχει, με τις τοπικές και περιφερειακές είναι ένα ερωτηματικό, αλλά κάποιοι το κάνουν, ακόμη και σε συγκεντρωτικά κράτη όπως είναι η Ελλάδα. Κάποιοι δήμοι, δηλαδή κάποιες περιφέρειες, πολλό δε μάλλον σε κράτη-μέλη που είναι εξόχως αποκεντρωμένα ή ομοσπονδιακής φύσεως. Μπορεί επίσης να δει σε αυτό που λέμε Ευρωπαϊκή Δημόσια Διοίκηση ένα περιβάλλον το οποίο θα του επιτρέψει να ικανοποιήσει φιλοδοξίες που μπορεί να έχει. Φιλοδοξίες ανέλυξης στην ιεραρχία. Παρά τα ενδεχομένως, κάποια εμπόδια ενδεχομένως που θα συναντήσει στην πορεία του προς το πολύ βάθος. Έτσι. Αυτό το αφήνει για το μέλλον. Αλλά οι δυνατότητες εξέλιξης είναι πολύ σημαντικές και υπάρχουν με όρους αξιοκρατίας.
μπορεί επίσης να δει και να έχει υπόψη του το στοιχείο της τεχνοκρατίας, το στοιχείο του ότι μπορεί να προσληφθεί μέσω ενός γενικού διαγωνισμού ή μέσω κάποιας διαδικασίας ειδικότερης, όπου εκεί θα στελεχώσει, θα υπάρξει μέρος, στέλεχος ενός θεσμού, είτε κύριου οργάνου, είτε κάποιου αποκεντρωμένου οργανισμού, κατά βάση, που είναι οι περισσότεροι οργανισμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπου θα διακρίνεται για την εξειδίκευση και τη δική του, τη δική της. Άρα, κομίζει η Ένωση μέσω της Ευρωπαϊκής Διοίκησης και αυτό που λέγεται, αν θέλετε, εξειδίκευση, η οποία προσφέρει συνολικά στη διαδικασία ολοκλήρωσης. Όποια ενδιαφέρεται, θέλει να γίνει μέλος μιας διοίκησης, η οποία λειτουργεί με όρους, ή αν θέλετε, θέλει να υπάρξει, να είναι ο καταλύτης σε διαδικασίες ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, ευρωπαϊκής ενοποίησης, νομίζω ότι το στοιχείο του θα είναι αυτός ο θεσμός. Επίσης, ένα τελευταίο σχετικά με τη μηχανική είναι ότι πάντοτε θα πρέπει να έχει υπόψη του και το πολιτικό στοιχείο. Υπάρχει διάδραση, υπάρχει συνεργασία, δεν είναι ξεκομμένη η Ευρωπαϊκή Δημοσία Διοίκηση, η Ευρωκρατία, η Ευρωπαϊκή Δημοσιοϊπαλληλία, η Ενωσιακή Διοίκηση από το πολιτικό στοιχείο, άρα μπορεί να έχει υπόψη του συνεργασία με επιτρόπους, μέσω των Γενικών Διευθύνσεων να πάει στο όργανο που λέγεται Ευρωπαϊκή Επιτροπή, είτε στη Γενική Γραμματεία του Συμβουλίου, επίσης ένα εξαιρετικό όργανο με πολιτική διάσταση αρκετά, έντονα πολιτική διάσταση. Όποια λοιπόν επιθυμεί να αποτελέσει, ενδεχομένως έχει τη μικρή ή μεγάλη φιλοδοξία, να αποτελέσει κομμάτι είτε της σύγχρονης είτε της προσεχούς ιστορίας σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, συμμετέχοντας σε αυτή τη διοίκηση μπορεί να κομίσει ιδέες και να τις προωθήσει λίγο παραπάνω στην πολιτική συνιστόσα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είτε στο Συμβούλιο, το παλιό Συμβούλιο Υπουργών, Συμβούλιο Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε σε υπηρεσίες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, όχι κατά ανάγκη ενδεχομένως ως μόνιμο στέλεχος, αλλά και ενδεχομένως ως σύμβουλος, υπόθηκε πριν, για ενδεχομένως ως πρόταση κάποιες ιδέες να κατατεθούν ως κομμάτι στοιχείο πολιτικής, πολιτικές προτάσεις. Προβλέπεται, υπάρχει και αυτή η διάσταση. Για παράδειγμα, στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, μία από τις τρεις συνιστώσεις της αντίστοιχης διοίκησης είναι οι ειδικοί συνεργάτες, επιστημονικοί σύμβουλοι ευρωβουλευτών, π.χ. Ή αντίστοιχα οι συνεργάτες που υπάρχουν στις πολιτικές ομάδες του Ευρωκοινοβουλίου. Οπότε, με λίγα λόγια, όποιος θέλει να αισθανθεί κομμάτι της ιστορίας σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο θα καταλήξει, θα επιστρέψει πίσω στα κράτη-μέλη, προφανώς και στην Ελλάδα, με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο, σε πλήθος πεδίων δημόσιων πολιτικών, από την αλληλεία, το άσυλο, την πολιτική μετανάστευση, την πολιτική συνοχής, την Οικονομική και Νομισματική Ένωση και πολλά άλλα πεδία, είτε επιχειρώντας να δει τη μεγάλη εικόνα μέσω κάποιου κύριου οργάνου, είτε επιχειρώντας να δει τη μικρή εικόνα πολύ πιο εξειδικευμένα μέσω κάποιου ευρωπαϊκού οργανισμού. Νομίζω ότι θα είναι στο στοιχείο του. Αυτό θα έλεγα ως παρέμβαση. Παίρνω την ευκαιρία από ένα σχόλιο που έκανε η Στέλλα Ελιαδή προηγουμένως, μιλώντας για τον πολιτικό χαρακτήρα και την πολιτική δυνητικά σημαντική συνεισφορά της δημόσιας διοίκησης. Αυτό που αναφέρθηκε για τα σχέδια, τα προσχέδια που βρίσκονται στο σιρτάρι και την ώρα της κρίσης ή όποτε τέλος πάντων χρειαστεί, μπορεί να ανοίξει το παράθυρο ευκαιρίας να τα ανασύρουμε και να μπορέσουμε να τα αξιοποιήσουμε. Και θέτω ένα τελευταίο ερώτημα για να ανοίξω τη συζήτηση και με το ακροατήριο. Πιθανώς να έχετε κι εσείς ενδιαφέρουσες παρατηρήσεις να κάνετε και να θέσετε ερωτήσεις είτε στο συγγραφέα είτε στα υπόλοιπα μέλη αυτής της παρουσίασης. Έχουμε παραδείγματα, αν μπορείς να ανακαλέσεις από τη μνήμη σου, από το βιβλίο, από την έρευνά σου ή και γενικότερα από την ενασχόλησή σου με το θέμα, παραδείγματα περιπτώσεων όπου ευρωπαϊκές δημόσιες πολιτικές, δεν θα πω διαμορφώθηκαν, είναι βαριά κουβέντα, αλλά επηρεάστηκαν από πρωτοβουλίες της ευρωπαϊκής δημόσιας διοίκησης. Γνωρίζουμε βεβαίως για το θεσμικό ρόλο της Επιτροπής και για το λόγο που έχει και το ρόλο που έχει ως πρώτος εισηγητής και διαμορφωτής των προσχεδίων των κειμένων πολιτικής. Αλλά
εκεί βλέπουμε συνήθως επικεντρωνόμαστε στον πολιτικό ρόλο και χαρακτήρα αυτών των οργάνων, στον πρόεδρο της Επιτροπής ή στους κάποιους επιτρόπους οι οποίοι κατευθύνουν και σφραγίζουν τη συζήτηση. Έχουμε πιθανώς κάποιες ενδείξεις, κάποια παραδείγματα μπορούμε να καλέσουμε της διοίκησης να έχει παίξει αυτό το ρόλο? Ναι, έχουμε. Θα αφήσω λίγο στην άκρη τον καταλήτη, όπως τον ξέρουμε, των ευρωπαϊκών εξελίξεων, που είναι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, τον καταλήτη της δυναμικής της διαδικασίας της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Θα μπορούσα να αναφέρω, για παράδειγμα, τη Γενική Γραμματεία του Συμβουλίου, όπου εκεί σε κρίσεις που έχουν υπάρξει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κρίσεις είτε εξωγενή σοκ, είτε μέσα στην Ένωση, σε διαφωνίες, για παράδειγμα, ο Γενικός Γραμματέας του Συμβουλίου είναι αυτός που έχει βρει συμβιβαστικές λύσεις, για παράδειγμα, στην υγειονομική κρίση που περάσαμε πρόσφατα με την πανδημία COVID-19, όπου εκεί υπήρχαν διαφορετικές προσεγγίσεις. Εκεί έχει ικανότητα, για παράδειγμα, το συγκεκριμένο όργανο, η Γενική Γραμματεία του Συμβουλίου, και λόγω της τεχνογνωσίας, να συμβιβάσει διαφορετικές οπτικές. Κάποιες φορές, βέβαια, η κρίση δημιουργεί ζητήματα όπου κάποια πράγματα γίνονται γρήγορα. Και η γραφειοκρατία πιέζει, η γραφειοκρατία ως μοντέλο οργάνωση και δείξει, έτσι, όχι οι παθολογικές της πτυχές, πιέζει να γίνονται γρήγορα, να πάρθουν αποφάσεις, οπότε εκεί πρέπει το πολιτικό όργανο να συνεδριάσει και να λάβει την απόφαση. Στην περίπτωση της πανδημίας, θα έλεγα, και γενικά όπου υπάρχουν κρίσεις, ακόμη και, για παράδειγμα, στην περίπτωση που είχαμε την δημοσιονομική κρίση και στη χώρα μας. Συμπεριέλαβα και τη χώρα μας, έτσι. Εκκινώντας από το 7-9 τα πρώτα δείγματα και φτάνοντας στην Ελλάδα, περνώντας από το 9 και μετά, όπου εκεί υπήρχαν κράτη-μέλη μέσα, το πολιτικό στοιχείο, όπου επεδίωκε, για παράδειγμα, ένα μέτρο πολιτικής αυστηρό για το κράτος. Αντίστοιχα, κάποιο άλλο κράτος, μια άλλη χώρα, στα πλαίσια λειτουργίας του Συμβουλίου, με τη σύνθεσή του στα οικονομικά, οπότε μιλάμε για υπουργούς οικονομικών, η επιδίωξη ήταν διαφορετική. Να δοθούν χρήματα η μία πλευρά, να μην δοθούν χρήματα από την άλλη πλευρά. Να δοθούν χρήματα, για παράδειγμα, σε ένα κράτος που υστερεί, που παρουσιάζει δημοσιονομικές δυσκολίες με πολύ αυστηρούς όρους. Να δούμε λιγάκι και το ευρωπαϊκό πλαίσιο και ότι δεν θα πρέπει ίσως να δημιουργήσουμε συνθήκες ασφυξίας στο κράτος μέλος. Η ισορροπία ερχόταν και με την παρέμβαση ανθρώπων που γνωρίζαν ή κατήχαν, έτσι, με μια εξειδικευμένη γνώση, το αντικείμενο, εν προκειμένου αναφέρομαι στη Γενική Γραμματεία του Συμβουλίου, για οικονομικά θέματα. Εκεί υπήρχαν παρεμβάσεις όπου επιχειρούνταν να προταθεί η συμβιβαστική λύση, και αυτό βέβαια οδηγούσε σε διενέξεις, σε ζυμώσεις, οι οποίες διαρκούσαν, αλλά αν θέλετε, τα υπηρεσιακά σημειώματα, οι προτάσεις προέρχονταν από τη γραφειοκρατία μέσα στη Γενική Γραμματεία του Συμβουλίου, οπότε εκεί επιχειρούνταν να βρεθούν τέτοιου είδους συμβιβαστικές λύσεις. Με την τεχνογνωσία δηλαδή που κομίζει η Ευρωπαϊκή Διοίκηση, προσπαθεί να προτείνει. Προφανώς την απόφαση θα την πάρει η πολιτική συνιστόσα, η πολιτική ηγεσία, οι πολιτικές ηγεσίες. Ομοίως και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, και εκεί μπορούμε να βρούμε τέτοιου τύπου κυρίως συμβιβαστικές προτάσεις που κατατίθεται από τη γραφειοκρατία ή αναζήτηση συμβιβαστικών προτάσεων όταν υπάρχουν αδιέξοδα. Στα πολιτικά αδιέξοδα, τα μεγάλα, γυρίζει πίσω, αν θέλετε, το κομμάτι που πρέπει, τέλος πάντων, το πρόβλημα που πρέπει να λυθεί, και οι γραφειοκράτες, οι τεχνοκράτες για την ακρίβεια, είναι αυτοί που θα προτείνουν τη λύση για να βρεθεί το αδιέξοδο. Στις κρίσεις το βλέπουμε αυτό ξεκάθαρα. Μπορούμε αυτό να το δούμε και επίσης και στους, νομίζω πολύ περισσότερο ευδιάκριτα, στους ευρωπαϊκούς οργανισμούς. Για παράδειγμα, την περίπτωση του ECDC, που εκεί πέρα έχουμε την τεχνοκρατία από πίσω, προφανώς και το κομμάτι των συμβούλων, έτσι, των αποσπασμένων, αλλά έχουμε και την τεχνοκρατία που προσπαθεί να συμβάλλει στο να βρεθεί λύση σε προτινόμενα μέτρα πολιτικής. Στον Ευρωπαϊκό Οργανισμό, επίσης, φαρμάκων, τον αντίστοιχο, η τεχνογνωσία είναι αυτή που υπάρχει, και υπάρχει στο διοικητικό κομμάτι. Το πολιτικό απλώς καλείται να επιλέξει την καταλληλότερη λύση που του προσφέρεται.
Νομίζω σε γενικές γραμμές, σε στοιχεία, σε περίπτωση κρίσεων το βλέπουμε αυτό λίγο πιο έντονα. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την απάντηση. Ήταν περιέργεια, ήταν ερώτηση περιέργειας. Εκμεταλλεύτηκα την ευκαιρία που παίρνω ορισμένες φορές ως προεδρεύωνα αυτής της παρουσίασης. Τώρα, θα ήθελα πριν δώσω το λόγο και στους υπόλοιπους συμμετέχοντες να θέσουν εκείνη τα δικά τους ερωτήματα προς τον συγγραφέα. Πρώτα απ' όλα, μας δούμε αν υπάρχει από το ακροατήριο κάποια ερώτηση, γιατί εμείς έχουμε μιλήσει αρκετά. Οπότε, να δούμε πρώτα απ' όλα αν κάποιος από εσάς θα ήθελε να θέσει κάποιο ερώτημα επί του θέματος στον συγγραφέα πρωτίστως, αλλά πιθανώς και στους υπόλοιπους ομιλητές. Αν θέλετε να πείτε δύο λόγια, να παρουσιάσετε τον εαυτό σας, έτσι, ποιος είστε, όποιος πάρει τον λόγο επομένως, να μας δώσει και δύο στοιχεία. Ευχαριστώ. Ναι, ευχαριστώ και εγώ. Καραδίμας Δημήτρης λέγομαι. Καθηγητής αρχαίας ελληνικής φιλολογίας είμαι στο ΕΚΠΑ, αλλά υπήρξα αντιπρίτανης εδώ και εκεί είχα τη χαρά να γνωρίσω τον Γιώργο, που υπηρετεί στη διοίκηση του Πανεπιστημίου. Έχω μια ερώτηση, εκεί θα πάω, αλλά μιας και ξεκίνησα από αυτό να πω δύο λόγια. Το γνώρισα ως ένα έτσι νέο ευγενή, πρόσχαρο, εργατικό, συνεπή και αποτελεσματικό. Ήξερα ότι ασχολείται με διδακτικό στο Πανεπιστήμιο και ερευνητικό έργο και έχει δημοσιεύσει. Και χαίρομαι πάρα πολύ σήμερα που παρουσιάζεται ένα καινούργιο βιβλίο του και ακούστηκαν τόσο καλά λόγια από εσάς, από καταξιωμένους συναδέλφους. Τώρα, η ερώτησή μου είναι εξής, Γιώργο, και ίσως απευθύνεται και σε όλους. Κυρίως προέκυψα την εμπειρία του πράγματος. Όποιος έχει ασκήσει λίγο διοίκηση σε οποιοδήποτε επίπεδο, θα λέγαμε, βλέπει ότι εάν έρθουν κάποιες καινούργιες ιδέες, η διοίκηση η οποία είναι συνηθισμένη σε ένα ρυθμό και σε μια νοοτροπία δική της, δεν είναι έτοιμη να τα αφομοιώσει εύκολα και να τα προχωρήσει παρακάτω και να τα υλοποιήσει. Και εκεί υπάρχουν πάντα, να πω αντιδράσεις, να πω δυσκολίες, υπάρχουν όλα αυτά. Αυτό συζητήθηκε κατά καιρούς και στο ανώτατο επίπεδο του Ελληνικού. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω, αν έρχονται ευρωεκλογές, αν υποτεθεί ότι ανατρέπεται το πολιτικό σκηνικό στην Ευρώπη και πάμε για άλλες πολιτικές, τι γίνεται εκεί, η γραφειοκρατία, πώς είναι, πώς τα αντιμετωπίζει αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ, κύριε Καραδίμα, και για τα θερμά σας λόγια. Η διοίκηση, καταρχάς, πρέπει να έχουμε υπόψη μας, το ξέρουμε ότι εντέλεται να κάνει πράγματα. Λειτουργεί σε ένα πλαίσιο που είναι επικίνδυνο να αυθαιρετεί, να αρχίσει να αυθαιρετεί, να κάνει πράγματα από μόνη της, να παίρνει πρωτοβουλίες. Επίσης, αυτό που μας λέει ο κ. Καραδίμας είναι και η αντίσταση στην αλλαγή. Το λέω από την άποψη ότι ενδεχομένως κάποιες φορές, όταν θέλουμε να περάσουμε πράγματα που μπορεί να είναι με θετική χρειά, αλλαγές, μεταρρυθμίσεις, γενικότερα μετασχηματισμούς, πολλές φορές ανθίσταται, αντιστέκεται. Και αυτό είναι επίσης μια προβληματική, έτσι, που πρέπει να έχουμε υπόψη μας. Δεν είναι, τουλάχιστον οι δημόσιες υπηρεσίες, οι δημόσιες οργανώσεις που βασίζονται στο βεμπεριανό, όπως λέμε, μοντέλο, είναι λίγο δύσκολο να, έτσι, ο ρυθμός αλλαγής να είναι ο επιθυμητός. Δεν ξέρω αν υπάρχει, έτσι, κλειδί ή αν υπάρχει σε αυτό το στοιχείο, σε αυτό το κομμάτι, φάρμακο κατά κάποιο τρόπο ή λύση, αλλά η επιμονή σίγουρα είναι κάτι που χρειάζεται. Η επιμονή, όχι με την έννοια της εξαγγελίας ενός μετασχηματισμού, όπως λέμε, είτε είναι μεταρρύθμιση, είτε είναι αλλαγή, είτε είναι διαχείριση προβλήματος. Η επιμονή, η οποία θα πρέπει να ξεκινήσει από την ώρα της εξαγγελίας μέχρι τη στιγμή της υλοποίησης, η οποία μπορεί να πάρει μέρες, μήνες ή και χρόνια. Και αυτό προϋποθέτει συνέχεια στην εντολή. Αν αλλάξει η πολιτική ηγεσία και η εντολή διαφοροποιηθεί, ίσως η διοίκηση να μην φταίει που δεν θα ακολουθήσει την εντολή. Σε κάθε περίπτωση είναι η θεσμική μνήμη, αναφέρθηκε νομίζω, τονίστηκε. Είναι ο μηχανισμός, η μηχανική εδώ αν θέλετε, που θα υπακούσει, δεν θα πρέπει να αυθαιρετήσει σε καμία περίπτωση, γιατί ξέρετε, όλες οι γραφειοκρατίες δεν είναι και έτσι φιλικές προς τη δημοκρατία, εξορισμού. Το βλέπουμε αυτό ακόμη και σε, αν θέλετε, και σε επίπεδο εθνικών διοικήσεων, που κάποιες φορές μας ταλαιπωρούν, για παράδειγμα, ή πάει η διοίκηση και διαβάζει μεταξύ δύο γραμμάτων, επιλέγει το τρίτο και ταλαιπωρεί, αν θέλετε. Δεν επιλέγει τη διακριτική ευχέρεια που μπορεί να ασκήσει. Αλλά αυτό είναι η μία όψη του νομίσματος. Η άλλη όψη είναι
ότι δεν θα πρέπει να αυθαιρετήσει σε καμία περίπτωση, άρα θα πρέπει να υπακούσει. Στο κομμάτι που αφορά λοιπόν την εντολή που θα πάρει, το περιεχόμενο της εντολής, αυτό θα εξαρτηθεί από το εκλογικό σώμα και τις επιλογές που θα κάνει σε εκλογές στις εκλογές τις επικείμενες τον Ιούνιο. Το ερώτημά σας νομίζω ότι κινητοποίησε και τους συναδέλφους οι οποίοι θέλουν να τοποθετηθούν, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ γιατί αγγίξατε ένα πολύ ευαίσθητο σημείο. Μπορεί να το δει κανείς και από τις δύο όψεις, και θετικά και αρνητικά. Θετικά με την άποψη διατηρούμε κάτι που έχουμε και δεν χάνουμε το κεκτημένο πολιτικής, από την άλλη μεριά και αρνητικά με την προφανή καθυστέρηση σε οποιαδήποτε νέα καινοτόμα ιδέα. Αλλά να δώσω το λόγο στην κυρία Λαδί πρώτα απ' όλα. Ναι, νομίζω το ερώτημα είναι πραγματικά κέριο. Δηλαδή, αν ήσασταν στο αντικείμενό μας, θα έλεγα ότι είναι ένα ερευνητικό ερώτημα που θα έθετε ένα. Άρα ήσασταν. Οπότε, ναι, εγώ θα απαντήσω λίγο πιο πολιτικά. Νομίζω ο Γιώργος απάντησε απόλυτα θεσμικά και πολύ σωστά. Και πολιτικά και μέσα από την εμπειρία που έχω από τις Βρυξέλλες, από τη διοίκηση των Βρυξελών. Έχω περάσει 4 χρόνια, όχι να δουλεύω μες στη διοίκηση, αλλά εκεί να την μελετάω. Οπότε, στους διαδρόμους της διοίκησης. Νομίζω ότι θα πέσει μαχόμενη η διοίκηση των Βρυξελών, γιατί είναι υπαρξιακό για αυτούς. Αν οι δυνάμεις οι πιο ευρωσκεπτικιστικές επικρατήσουν, νιώθουν ότι απειλείται η ίδια τους ύπαρξη. Οπότε πιστεύω ότι θα προσπαθήσουν με πολλούς τρόπους να μην ακολουθήσουν απόλυτα την εντολή και το έχω δει να το κάνουν. Όχι με την κακή. Είναι ένα φεντεραλιστικό σώμα. Νομίζω ότι περισσότεροι, δεν ξέρω αν έχουμε έρευνες, εμπειρικά το λέω, δεν ξέρω αν έχουμε νούμερα, οι περισσότεροι που δουλεύουν σε αυτούς τους οργανισμούς το κάνουν για τους λόγους που τους προέτρεπε πριν ο Γιώργος να το κάνουν, γιατί θέλουν να συμμετάσχουν σε αυτό το εγχείρημα και να προχωρήσουν την ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Οπότε αυτό που συνήθως κάνουν είναι ότι είναι πολύ πιο καινοτόμοι από ότι οι δικές μας διοικήσεις, εννοώ οι κρατικές, στους τρόπους που προσπαθούν να κάνουν, να κρατήσουν αυτό την πνοή, την ευρωπαϊστική, ζωντανή υπό οποιασδήποτε συνθήκες. Οπότε δεν λέω ότι θα παραβούν τα καθήκοντά τους, αλλά θα κάνουν ό,τι μπορούν για να κάνουν αυτό που θα κάνανε όποια και να ήταν η εντολή. Αυτή είναι η αίσθηση. Έχω, θα δούμε. Κύριε Μπαμπαλίτα. Εγώ θα το δω λίγο πιο θεσμικά. Η Στέλλα το είναι πολιτικά. Εγώ θα το δω πιο θεσμικά. Δεν είναι μόνο οι εκλογές. Και οι εκλογές, σαν ένας τρόπος αντίδρασης, έχουν και αυτές κάποια αιτία. Αιτία ποια είναι? Η απομάκρυνση πολιτικής από τους πολίτες. Τα λόμπις. Όλα αυτά τα οποία ακούμε. Όλο αυτό το πολιτικό παίγνιο το οποίο υπάρχει. Όλη αυτή η μεταγραφολογία υποψηφίων βουλευτών, ευρωβουλευτών, όταν δεν υπάρχει αυτό το κλασικό, δηλαδή ο διαχωρισμός του κέντρου από την αριστερά και τη δεξιά και το αντίστροφο, για να μην. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ο δικός μου φόβος ποιος είναι? Και τώρα έτσι στη σκέψη μου ήρθαν 3 αποφάσεις ανωτάτων δικαστηρίων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γερμανία, Πολωνία, Ουγγαρία. Η αρχή έγινε από τη Γερμανία. Για τα χρηματοπιστωτικά προϊόντα, σας θυμίζω. Λοιπόν, όπως στην ουσία, τι είπε το Ομοσπονδιακό Δικαστήριο? Ότι εδώ πέρα κάτσε καλά, δεν με ενδιαφέρει τι λέει το ενωσιακό δίκαιο, έχω το δικό μου σύνταγμα. Οι Πολωνοί τι είπανε? Η δεύτερη. Μη μας πειράζετε, συμμετέχουμε, κάνουμε, φτιάχνουμε, αλλά εμείς εδώ έχουμε κάποια όρια. Μην μας τα παραβιάζετε. Και πήραν μετά και την πάσα οι Ούγγροι με τις αποφάσεις του δικού τους ανωτάτου δικαστηρίου. Άρα είναι και εκεί ένα ζήτημα όπου απομονώνονται μετά οι θεσμοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης μέσα από δικαστικές αποφάσεις των κρατών μελών και μάλιστα των ανωτάτων δικαστηρίων των κρατών μελών. Άρα εκεί η ελληνική δημόσια διοίκηση, αν θα έχω εγώ μία απόφαση υπέρ του ενωσιακού ή υπέρ του εθνικού δικαίου δι' του συντάγματος, καταλαβαίνετε πως από το σύνταγμά μας υποχρεωμένη να εκτελέσει ό,τι και να πει η διοικητική μηχανή των Βρυξελών και οποιονδήποτε άλλο Βρυξελών. Και συγχωρέστε με τις αποστολές. Υπάρχει και εκεί ο κίνδυνος. Άρα ο κίνδυνος δεν είναι μόνο 9/6 τι θα πούμε εδώ στις ευρωεκλογές. Που ναι, εντάξει, έχει σίγουρα και αυτό το νόημα, να πάμε ένα βήμα παραπάνω, να γίνουν και οι μεταρρυθμίσεις αναγκαίες, ναι. Αλλά σκεφτείτε και την έκδοση
και από άλλα ανώτατα δικαστήρια των άλλων κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποφάσεων με ευρωσκεπτικιστικό, συγχωρέστε, με περιεχόμενο. Δεν το πω έτσι. Με ένα περιεχόμενο του στείλω ότι κοίταξε, αρχή της δοτής αρμοδιότητας, ό,τι σας δώσαμε. Όχι ότι θέλετε εσείς να πάρετε. Άρα και εμείς στο Σύνταγμά μας έχουμε συγκεκριμένα στεγανά τα οποία δεν θέλουμε να παραβιάσει. 2 κράτη μόνο ρητά στο Σύνταγμά τους ορίζουν ότι προηγείται το ενωσιακό έναντι του εθνικού, έναντι του Συντάγματος. Έτσι, το ένα είναι η Ιρλανδία. Το άλλο δεν θυμάμαι, Σλοβενία, Κροατία, συγχωρέστε με λίγο τη μερική αμνησία. Το ένα είναι η Ιρλανδία. Εκεί εντάξει τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Αλλά σε θεσμικό πλαίσιο, εάν ένα Συμβούλιο Επικρατείας βγει και πει για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αν πάει η υπόθεση εκεί, δεν ξέρουμε να τα πάει, βάζουμε πάντοτε το αν, δεν ξέρουμε τις υπουργικές, δεν ξέρουμε τα δικόγραφα και όλα αυτά. Ότι προηγείται το 16 έναντι του ενωσιακού, αυτομάτως είναι και ένα πρόκριμα για όλες τις άλλες τις ομοειδείς περιπτώσεις ότι προηγείται το Σύνταγμα έναντι του ενωσιακού δικαίου. Άρα εκεί πέρα οι Βρυξέλλες έχουν έρθει νούμερο 2 με τη μία. Και δεν είναι μόνο αυτό. Είναι και άλλα πράγματα. Εμένα αυτό είναι το πολύ περισσότερο που με ανησυχεί, όχι με ανησυχεί, με προβληματίζει, γιατί εκλογές μετά από 5 χρόνια κάτι άλλο θα συμβεί, κάτι άλλο θα ψηφιστεί, κάτι άλλο θα γίνει. Κόμματα και πολιτικοί περάσανε πάρα πολύ. Αλλά η απόφαση όμως παράγει δεδικασμένο αν είναι από ολομέλεια ανωτά του δικαστηρίου. Εκεί θα την επικαλεστούν γενναίε πάσε, πώς θα το πω διαφορετικά. Τελείωσε. Αυτό με προβληματίζει πολύ περισσότερο. Ωραία. Γόνιμοι προβληματισμοί ακούγονται και βαθύτατοι προβληματισμοί, γιατί ξέρετε, δεν είναι ένας προβληματισμός μονάχα ακαδημαϊκός και θεωρητικός, είναι βαθύτατα πολιτικός ο προβληματισμός και νομίζω ότι αυτό το αντιλαμβανόμαστε όλοι όσοι βρισκόμαστε εδώ πέρα. Θα ήθελε κάποιος άλλος να θέσει κάποιο ερώτημα. Βλέπω ήδη 2 συναδέλφους, οπότε να δώσω το λόγο πρώτα στον συνάδελφο και μετά στον κύριο. Παρακαλώ, έχετε το λόγο. Πολύ καλή συνεργασία. Νικόλας Διομήσου ονομάζομαι, να σας ευχαριστώ κιόλας. Εγώ απέναντίας θα τολμήσω, με ξέρει ο κύριος Οικονόμου, θα τολμήσω να πω υπό μια πιο ευρωσκεπτικιστική χρειά ακριβώς, να ακούσουμε λίγο και την άλλη άποψη, ένα διπλό ερώτημα. Πρώτον, από άποψη ας πούμε διοικητικής, αν ποτέ προχωρήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση στον φεντεραλισμό, για μένα μακάρι όχι, αλλά αν ποτέ προχωρήσει, θα γίνει υπό το πρίσμα του σοσιαλδημοκρατισμού ή υπό το πρίσμα της φιλελευθεροποίησης, του φιλελευθερισμού παύλα χριστιανοδημοκρατών. Δηλαδή προς τα πού θα προχωρήσουν θεσμικά, δηλαδή τι κράτος θα συσταθεί, αν είναι να συσταθεί, ας πούμε, προς τα πού πηγαίνει, ας πούμε, οι διοικητικοί μηχανισμοί, τι κράτος θα διαμορφώσουν. Και ένα δεύτερο, ίσως λίγο πιο καθαρά, ας πούμε, ευρωσκεπτικιστικό. Μήπως οι θεσμοί δεν αντέχουν κάτι παραπάνω ως προς την ενοποίηση, δηλαδή είναι αυτό το μέγιστο που μπορούν να παράξουν σε αυτό το στάδιο, άρα να μείνουμε εδώ ως έχει, ή μπορούν να δώσουν και κάτι παραπάνω σε πιο ολοκληρωμένο επίπεδο. Μήπως έχουν φτάσει στα όρια του θεσμού και μέχρι εκεί μπορούν να φτάσουν. Κρίνοντας από την ώρα που έχουμε στη διάθεσή μας, θα πρότεινα να πέραμε και την επόμενη ερώτηση και ίσως να τοποθετηθούν πακέτο όλοι και να κλείσουμε με τον τρόπο αυτό. Παρακαλώ. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για τις ερωτήσεις. Να ξεκινήσω από την τελευταία. Το 1%, περίπου 1% του ενωσιακού ΑΕΠ που δίνεται στον προϋπολογισμό της Ένωσης είναι ένα θέμα, ένα ζήτημα. Δηλαδή, αν επιχειρήσει κάποιος να συνδυάσει τα δύο ερωτήματα, θα δει ότι
ο Νικόλας ο Διομής, ο φίλος μας, δεν θα πρέπει να έχει ανησυχία για τυχόν ομοσπονδιοποίηση περαιτέρω, τέλος πάντων, της Ένωσης. Αυτό είναι ένα θέμα, αλλά αυτό θα το κρίνει, νομίζω, το κρίνουν οι πολιτικές διαδικασίες. Μέσα στα κράτη-μέλη, η επικράτηση στα πλαίσια του αγώνα των ιδεών, του αν θέλουμε περισσότερη ή λιγότερη Ευρώπη. Θέλουμε μια λογική, με μια λογική τέλος πάντων να παραμείνει το έθνος κράτος ή να περάσουμε σε πεδία, σε πιο στενή συνεργασία, όλο ένα στενότερη. Οπότε το 1% που είπε ο Ρέστης, στο Σπύρο, δεν το έκανα το λάθος, το 1% λοιπόν θα το δούμε να γίνεται 3, 5, 15, οπότε να προσεγγίζει το αντίστοιχο μέγεθος του προϋπολογισμού των ΗΠΑ ή και της Κίνας ενδεχομένως. Τον ΗΠΑ, που είναι, αν θέλετε, ένα είδος συγκρίσιμου μοντέλου που θα επιθυμούσε η Ένωση, η Ευρωπαϊκή Ένωση δηλαδή, να προσεγγίσει στο μέλλον ως προς την αρχιτεκτονική διακυβέρνησή της. Εκεί, με ένα τέτοιο μέγεθος προϋπολογισμού, η ενωσιακή διοίκηση προφανώς θα αποκτήσει πολύ μεγαλύτερο ρόλο, πιο βαθύ ρόλο. Οι παρεμβάσεις της πιθανότατα να διαφοροποιηθούν, να είναι λίγο πιο έντονες. Σε κάθε περίπτωση δεν θα χάσει κάτι από τη σημερινή κατάσταση, δηλαδή το λιγότερο θα συνεχίσει να προτείνει και σίγουρα να ελέγχει. Έτσι. Άρα θα έλεγα ότι το μέγεθος του προϋπολογισμού προφανώς επηρεάζει και το εύρος της διοίκησης. Ούτως ή άλλως το εύρος της δημόσιας διοίκησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι περιορισμένο, το ανέφερε και πριν η Στέλλα. Αλλά εάν δούμε πολλαπλασιασμό του προϋπολογισμού, εκεί θα μιλάμε για μία άλλη ευρωπαϊκή οντότητα που σίγουρα θα χρειάζεται και μια περισσότερο διευρυμένη και πιο έτσι ενισχυμένη ευρωπαϊκή δημόσια διοίκηση. Οπότε εκεί ανοίγονται ευκαιρίες και για στελέχη των εθνικών διοικήσεων, των τοπικών, των περιφερειακών, ενδεχομένως να στελεχώσουν έτσι και το νέο φορέα σταδιακά. Ως προς το κίνδυνο και ως προς το ερώτημα του Νικόλα, νομίζω ότι κατά τη γνώμη μου το αποτέλεσμα, το αν θα πάμε προς μια ομοσπονδιακής φύσεως Ευρωπαϊκή Ένωση ή θα περιοριστούμε σε διακυβερνητικά χαρακτηριστικά και τα κράτη-μέλη θα έχουν τον κύριο λόγο, αυτό νομίζω θα το κρίνεται κάθε φορά που πηγαίνουμε στην κάλπη. Συμμετέχουμε στην κάλπη και εκεί συνδιαμορφώνουμε το τελικό αποτέλεσμα. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Οικονόμου για τις απαντήσεις, αλλά πρώτα απ' όλα για το βιβλίο που μας έδωσε την ευκαιρία να συζητήσουμε για αυτά τα θέματα και να βρεθούμε εδώ. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τους εκλεκτούς συναδέλφους οι οποίοι έκαναν τα πολύ εύστοχα σχόλιά τους, ανέδειξαν περαιτέρω τη χρησιμότητα του βιβλίου και να σας ευχαριστήσω όλους σας για το χρόνο που διαθέσατε, για την τιμή που κάνατε και στον συγγραφέα και σε όλους μας να βρεθείτε εδώ την τελευταία 1,5 ώρα και να συζητήσουμε για ένα δύσκολο θέμα και ένα σύνθετο θέμα και ευελπιστούμε να έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε στην επόμενη συγγραφική προσπάθεια και απόπειρα και το επόμενο πόνημα του κυρίου Οικονόμου. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους.